Και συνέβηκε αυτές τις ημέρες όπου οι Τούρκοι πολιορκούσαν το Μισολόγγι. Και σχεδόν όλη μέρα και συχνά και τη νύχτα έτρεμε η Ζάκηθο από το κανόνισμα το πολύ. Και πολλές γυναίκες μισολογγίτισσες επερπατούσαν τριγύρω, γυρεύοντας για τους άνδρες τους, για τα παιδιά τους, για τα αδέλφια τους που επολεμούσαν. Στην αρχή εντρεπόντανε να βγουνε και προσμένανε να βραδιάσει για να πλώσουν το χέρι, επειδή δεν ήτανε μαθημένες. Κι είχανε δούλους και γίδια και πρόβατα και βόδια πολλά. Ακολούθως ευιαζόντανε και συχνοτυράζανε από το παρεθύρι τον ήλιο πότε να βασιλέψει για να βγουνε. Αλλά όταν επερισέψανε οι χρύες, εχάσανε την τροπή, ετρέχανε ολημερνείς. Και όταν εκουραζόντανε, εκαθόντανε στο κρογιάλι και συχνά σηκώνανε το κεφάλι να ακούσουνε, γιατί εφοβόντανε μην πέσει το Μισολόγγι. Και τες έβλεπε ο κόσμος να τρέχουνε τα τρίστραδα, τα σταυροδρόμια, τα σπίτια, τα νόγια και τα χαμόγια, τες εκκλησίες, τα ξοκλήσια γυρεύοντας, και λαβαίνανε χρήματα, πανιά για τους λαβωμένους, και δεν τους έλεγε κανένας το όχι, γιατί οι ρώτησες των γυναικών ήταν τις περισσότερες φορές συντροφευμένες από τις κανονιές του Μισολογγιού. Και η γη έτρεμε από κάτω από τα πόδια μας, και οι πλέον πάμφτωχοι ευγάνανε το βολάκι τους και το δίνανε και κάνανε το σταυρό τους, κοιτάζοντας κατά το Μισολόγγι και κλαίοντας.